Γεια σας, είμαστε τώρα στο έτος 2008 και βλέπουμε μετά από 2 χρόνια στην Αγγλία πώς θα πάνε οι φοιτητές. Για να συνεχίσουμε. Εδώ πέρα βλέπουμε τη Μέρη με τον Δημήτρη. Τη Μέρη την είχαμε δει και πέρυσι πάλι ξαπλωμένη. Τον Δημήτρη δεν τον έχουμε δει, έχει έρθει από τυχείο, είναι άρτσαπχθής, είναι καινούριος και δεν έχει καεί. Εδώ πέρα βλέπουμε τη Μέλ. Η Μέλ είναι δεύτερο έτος εδώ πέρα αρχιτεκτονική. Όπως βλέπουμε έχει ξεκινήσει και γεμίζει σκουλαρίκια της με τρύπες. Βλέπουμε εδώ πέρα τα αυτιά της και το ένα και το άλλο είναι γεμάτος με τρύπες. Έχει βάλει εδώ πέρα και κάτι ενοχλητικά πράγματα να πούμε για να νομίζει ότι είναι πιο ήμο. Εδώ πέρα βλέπουμε τον Αλέξανδρο, το Χρυσικό. Όπως βλέπουμε πέρυσι, άμα θυμάστε, δεν ήταν στο βίντεο, είναι όμως φέτος. Έμενε δίπλα τα παιδιά που κοιμόντουσαν. Ήμουν εγώ αυτός που έκανε την κομπίνα για να εισβάλλουμε στο δωμάτιο. Ακριβώς, που πήραμε τα κλειδιά. Δούλησα ως άλλος δούλιος ύπος. Ναι, σαν άλλος, εντάξει κάτι. Εδώ πέρα πάμε τώρα στις hardcore καταστάσεις. Βλέπουμε τον Χρήστο, τον Πολυζωγόπουλο. Γεια σου Χρήστο, πες γεια στο YouTube. Γεια σου παιδιά. Ο Χρήστος και ο Σωτήρης. Σωτήρη, πες γεια. Εδώ πέρα βλέπετε παίζουνε πόκερ. Έχουν καεί, έχουν χάσει την περιουσία της. Ο Σωτήρης έχει παλάκρα από πίσω και από μπροστά και την κρύβει. Και βλέπουμε τώρα το δωμάτιο. Φωτογραφίες γύρω γύρω με όλα τα στιγμιότυπα που έχουμε κάνει. Εδώ πέρα Marilyn Manson αηδία στον τοίχο. Slipknot αηδία δώρο αυτής της μέρης, αυτήν τη μέρη. Τι άλλο βλέπουμε εδώ πέρα, κάτι αηδιαστικά. Μια αηδιαστική αφίσα της κατά είναι αυτό του Ολυμπιακού. Από πάνω βλέπουμε εδώ πέρα τώρα ένα κορυφαίο πράγμα, δεν έχει ξαναγίνει, είναι μοναδικό. Βλέπουμε πάνω εδώ έχει βάλει δίχτυ, προσέχετε δίχτυ. Και κάτω από το δίχτυ τι έχει βάλει αλεξίπτωτο, ασημόχαρτο. Λοιπόν, για να δούμε τριγύρω, παρατηρούμε εδώ πέρα alternative skate λάμπα. Γιατί είναι και skate και λάμπα, 2 σε 1. 2 σε 1 από το eBay, την αγοράζω από το eBay μου και από Παπαγγελής. Ναι, εδώ πέρα βλέπουμε 2 λάμπες, τις πατάς και βγάζουν φως, είναι από το Focus. Εδώ πέρα βλέπουμε το ράφτη με τακτοποιημένο σε σχέση με πέρυσι. Χριστός, Σωτήρης, στερεοφωνικό που παίζει ενοχλητική μουσική, κοκακόλα, μισοτελειωμένη, φραπές, επειδή κάνει ζέστη, φιλτράκια, χαρτάκια, κινητό, λοιπά εδώ πέρα τηλεόραση. Τι άλλα έχει κάτι πρώτο και εδώ για να πάμε να ψάξουμε για τον καφέ, γιατί από το πολύ διάβασμα η Μέρη πρέπει να πει καφέ. Γιατί χωρίς καφέ δεν μπορεί να λειτουργήσει αρχιτεκτονικά, καταλαβαίνετε. Και γυρνάμε, μίνι ψυγείο που δεν ανοίγει. Θα κάνεις αποκαλύψεις. Εδώ πέρα παρατηρούμε Τζάκας και διάφορα άλλα ενοχλητικά φιλμ. Πάνω δεν ξέρω αν φαίνεται, δεν με ενδιαφέρει. Μια ιδέα που την έχει σχεδιάσει εδώ πέρα και νομίζω ότι έχει κάνει κάτι καλλιτεχνικό. Εδώ παρατηρούμε, εδώ πέρα, αυτό εδώ πέρα είναι πολύ καλό που βλέπουμε. Ένας νίτζα. Και τώρα, αφού τα είδαμε όλα, να είστε καλά, ευχαριστούμε. Περιμένετε το τρίτο μέρος του χρόνου. Γεια σας. Και τώρα ξεκινάμε το δεύτερο μέρος του ντοκιμαντέρ. Τι κάνουν φοιτητές από το 2009, όπως βλέπουμε ξεκινάμε μια χαλασμένη λάμπα. Για πάμε εμείς στα δωμάτια, παιδιά, να δούμε ακριβώς τι κάνουμε. Γεια σας, ναι. Αγαπητοί κύριοι και κυρίες, ξεκινάμε. Τραβά. Γεια σας, ναι, εγώ είμαι λοιπόν. Γεια σας, ναι, εγώ είμαι λοιπόν,